ομάδα, βρε νιάου. Λοιπόν, ωραίο το holiday, βέβαια πολύ υποτονικό. Θα σας ανεβάσουμε στη συνέχεια τα πράγματα. Λοιπόν, επειδή είμαι τύπος των άκρων και των δυνατών κομματιών. Να μιλάω, αλλά διάβασα. Για μιλά, όχι, πες για τον Πάνο. Ο Πάνος λίγο πήρε τηλέφωνο από τη Σκοπιά που μας ακούει και μας κάνει παρέα και θέλει να ακούσει Jefferson Airplane, Somebody to Love ή κάτι από Jan Baez ή από κάτι από Jan Joplin. Μπερδεύτηκα. Θα ακούσουμε Somebody to Love για να ανέβουμε λίγο στη συνέχεια. Διάβασε τώρα το μήνυμα. Λοιπόν, επειδή είμαι τύπος των άκρων και των δυνατών κομματιών, προτείνω Satriani, Guitar Extremist ή Led Zeppelin και Immigrant Song, το οποίο το ακούσαμε χθες. Τι ομάδες είστε, ρωτάει ο Γιάννης. Εγώ να του απαντήσω ότι δεν θα ακούσουμε από Satriani ένα άλλο κομμάτι και αυτό είναι καλό δυνατό. Γιατί ο Zeppelin το Immigrant το βάλαμε χθες. Και το Extremist, Guitar Extremist. Είναι λίγο βαβούρα. Όχι σήμερα, ναι, άλλη φορά. Τι ομάδες είμαστε, εσύ Παναγιώτη, τι ομάδα είσαι? Εγώ με δύο ομάδες. Βασικά δεν μπορώ να ξεχωρίσω, να τις πω, δεν ξέρω. Εγώ με βασικά η πρώτη μου ομάδα, η βασική η μεγάλη μου αγάπη από μικρός, από 3 χρονών περίπου. Πάντα Ισπανιακός κάτω Τούμπας. Αυτή η ομάδα βέβαια. Εντάξει, έχει αρρώσει τα πρωταθλήματα και τα σχετικά. Παλιότερα. Ναι, εντάξει. Μες ουρανούς έκανα. Μέχρι γάμα εθνική είχε φτάσει. Αλλά εντάξει, έπαιζε εκεί πέρα ο πατέρας σου. Έπαιζε καλύτερη μπάλα από τον. Ο πατέρας σου δεν έπαιζε εκεί πέρα? Όχι, ο θείος μου. Α, ήταν ο θείος. Ναι. Ο πατέρας σου έπαιζε στην άλλη μεγάλη σου αγάπη, η οποία είναι. Μπερδεύατε τις ομάδες. Τώρα δεν πρέπει να το πούμε αυτό. Εντάξει. Ας το πούμε, εντάξει. Ήταν μεγάλος μπαλαδόρος. Είναι ακόμη. Λοιπόν, ερασιτεχνικά πάντα ήταν μεγάλος μπαλαδόρος, γιατί τότε το ποδόσφαιρο δεν μπορούσε να γίνει επάγγελμα και έπρεπε να κάνει και μια άλλη δουλειά για να ζήσει την οικογένειά του, έτσι. Φυσικά. Λοιπόν, η άλλη ομάδα είναι ο ανεμομυλιακός. Άνω Τούμπας, νομίζω. Ή όχι? Μικόνου, Βασίλη. Ναι, Μικόνου. Ανεμομυλιακός, μεγάλη ομάδα. Πολύ ανεμόμυλη, σου λέω τώρα, χάμος εκεί πέρα. Με χορηγό την Ανεμόμυλος ΑΕ. Ναι. Τα ξέρεις λίγο. Από εκεί πήρα και το όνομα. Ναι, είναι ιστορική ομάδα. Ακριβώς. Εγώ με μία ομάδα, μοναδική. Για πες. Δεν έχω δεύτερη αγάπη. Λέγεται, είναι μια απλή ομάδα. Απλοϊκή ομάδα του νομού Αττικής. Φιλικράτης Ελευσίνας. Κάποτε, γιατί γελάς? Μια απλοϊκή ομάδα είναι. Δεν είναι. Μέχρι Δέλτα Εθνική έχει φτάσει. Παραπάνω δεν έχει πάει ποτέ. Τώρα αγωνίζεται στο Α τοπικό και νομίζω μαθηματικά έχει ανέβει. Ένας αγώνας απομένει για να ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα. Θα ανεβούμε και πάλι στη Δέλτα Εθνική. Εκεί εμένα έπαιζε ο θείος μου, ένας πρώτος ξάδερφός μου. Η μάνα μου. Ο αδερφός μου μικρός. Κάνεις λάθος, και η θεία μου. Η θεία μου, το σόι της μάνας μου, έτσι γνώρισε. Αλήθεια σου λέω τώρα. Ναι. Είναι πολύ τραγική ιστορία. Ναι, η θεία μου ήταν γυμνάστρια σε αυτή την ομάδα. Είχαν γυναίκα γυμνάστρια. Ναι. Η αδερφή της λοιπόν ήταν η μάνα μου. Και ο αδερφός του θείου μου που έπαιζε στην ομάδα ήταν ο πατέρας μου. Έτσι γνωρίστηκαν από τον Φιλικράτη Ελευσίνας. Και μετά έγινα εγώ. Και μετά λοιπόν έκαναν εμένα. Αυτή είναι η ιστορία με τις ομάδες. Και έχουμε και τον Παύλο που έχει στείλει μήνυμα και ρωτάει αν μπορούμε να βάλουμε AC/DC και Hell's Bells. Έχουμε καιρό να τα ακούσουμε. Δεν ξέρω, πρέπει να βάλουμε κάποιο άλλο από AC/DC. Άμα θέλουμε θα δούμε. Αλλά κάτι από AC/DC θα βάλουμε. Τώρα, σειρά έχει ο φίλος μας ο Ζώης που ζήτησε κάτι από Σαντάνα και επιλέξαμε εμείς. Τι επιλέξαμε? Sensitive Kind. Ακριβώς. The Sensitive Kind. Μιλάει για μια γυναίκα προφανώς, η οποία είναι ευαίσθητη και πρέπει να την προσεγγίσεις διαφορετικά. Αυτό εννοεί. Οπότε είναι και ξεχωριστή γυναίκα. Πάμε να τα ακούσουμε λοιπόν. Τηλέφωνα ισχύουν 261-02-43-803. 10 λεπτά παραπάνω εκπομπή, καθώς μπήκαμε 2 και 10. Θα φύγουμε 4 και 10. Νύχτα ήρθαμε, νύχτα φεύγουμε πάντως. Καλά, αυτό γίνεται πάντα. Πάντα. Και κρατά μηνύματα στο 44-0-0. Γράφτε Πάτρα με ελληνικούς χαρακτήρες, ένα κενό και συνέχεια το μήνυμά σας. The Sensitive Kind, Santana. Πάμε να τα ακούσουμε.